Τα τρία εξωτικά από τον Ντάνιελ. Όλα ξεκίνησαν μία ηλιόλουστη μέρα, βασικά σκοτεινή μέρα. Και όπως ήξεραν όλοι, τη χειρότερη μέρα του χρόνου όλα τα εξωτικά γινόντουσαν κακά. Γι' αυτό έβλεπαν το κανάλι του καιρού για να ξέρουν τον καιρό καλύτερα. Τότε εμφανίστηκαν τα στρομφάκια, τα οποία δεν ήταν πολύ μεγαλύτερα από τα εξωτικά, αλλά δεν είχαν και καμία σχέση με την ιστορία μας. Τουλάχιστον σε αυτή την ιστορία μας. Αυτή τη χρονιά ήταν διαφορετικά τα εξωτικά. Ένα εξωτικό δεν είδε καλά τον καιρό και έγινε κακό, εκτός από τα τρία από αυτά. Όλα τα άλλα κακά εξωτικά ξαμολύθηκαν στο δάσος να κάνουν ένα μεγάλο κακό, αλλά ξεχάσαν ένα μυστικό. Ότι οι άνθρωποι είμαστε μεγαλύτεροι από αυτά και μπορέσαμε και τα αιχμαλωτήσαμε. Τα κρατήσαμε και τους στερήσαμε το δικαίωμα της ελευθερίας. Όμως ο Λάκι, ο Γουίνκι και ο Μπομπ ήταν οι μόνοι που απέμειναν ελεύθεροι, διότι ήταν καλά. Ακόμα και μέχρι σήμερα, ο Λάκι, ο Γουίνκι και ο Μπομπ διοργανώνουν βραδιές ξεφαντώματος μαζί με τα στρομφάκια. Για περισσότερες ιστορίες εγγραφείτε στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι.